Αυτές τις μέρες μετά, τις τελευταίες μέρες μάλλον από την Πέμπτη και αργότερα που κάναμε το μεγάλο το συλλαλητήριο στην Αθήνα, η αποκομιδή γίνεται κανονικά. Και γίνεται κανονικά γιατί οι συνάδελφοι βγήκανε και δουλεύουνε. Τους λόγους αυτούς, αφού τελειώσουν οι κινητοποιήσεις μας, θα κάνουμε μία συνέντευξη τύπου, θα βγουν δελτία τύπου και θα πούμε για όλους, για τη στάση που κράτησαν πάνω στο ζήτημα των συμβασιούχων και κατά πόσο ήταν μαζί τους ή όχι. Σας παρακαλέσω να κάνουμε λίγο υπομονή, να τελειώσουμε, να φύγουμε από αυτή την καταιγίδα των κινητοποιήσεων και μετά θα έχουμε στη διάθεσή μας πολύ χρόνο για να πούμε όλες τις αλήθειες. Μέχρι την Πέμπτη που έχει ανακοινώσει η ΟΤΑ τη συνέχιση. Οι συνάδελφοι, συμβασιούχοι, παρατασιούχοι συνεχίζουν και καταλαμβάνουν το αμαξοστάσιο του Δήμου Κοζάνης. Είναι χαλαρή βέβαια η κατάληψη. Διαπιστώσατε όλοι σας ότι η καθαριότητα γίνεται κανονικά. Αν και σε κάθε περίπτωση, εμείς την πόλη δεν θα την αφήναμε να εκτεθεί, δεν θα αφήναμε να εκτεθεί ούτε η Δημοτική Αρχή και πόσο μάλλον δεν θα εκθέταμε οι ίδιοι τους εαυτούς μας. Θα γινόντουσαν όλα κανονικά. Τέλος πάντων, αυτά στο μέλλον θα τα πούμε. Τι νόημα τότε έχει καταλήξει αυτή τη στιγμή που βγαίνουν τα πολυματοφόρα, συμβολικό? Αυτή τη στιγμή είναι 41 άνθρωποι, συνάδελφοι, οι οποίοι ήταν άνεργοι για πάρα πολλά χρόνια. Και κάποιος πρέπει να τους σταθεί έστω ψυχολογικά. Εμείς είμαστε μαζί τους και για να ξέρει και όλος ο κόσμος ότι εμείς πριν έρθει αυτή η σειρά των συμβασιούχων είχαμε κάνει έγγραφο προς την Υπηρεσία Περιβάλλοντος ότι και οι προηγούμενες συμβάσεις μπορούσαν να παραταθούν. Οπότε εμείς δεν μεροληπτούμε υπέρ μιας ομάδας ανθρώπων και υπάρχουν αυτά, είναι με παραστατικά, με έγγραφα, με αριθμούς πρωτοκόλλου κτλ. Λοιπόν, δεν μεροληπτούμε υπέρ μιας κατηγορίας ανθρώπων. Για όλους έχουμε την ίδια άποψη. Τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα, θα συνεχιστούν οι κινητοποιήσεις? Κοιτάξτε να δείτε, οι εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίοι δευτεροβάθμια εκπροσωπούνται από την ΠΟΕΟΤΑ, ΠΟΕΟΤΑ η οποία είναι μια πολύ δυναμική ομοσπονδία, στους αγώνες είναι μπροστά και είναι από τις λίγες ομοσπονδίες που έχει συρθεί στα δικαστήρια. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα σταματήσει εκεί το θέμα και θα το πάμε όσο πάει. Αυτή είναι και η απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας μας, ομόφωνα. Όλες οι παρατάξεις είναι μέσα. Θα πάρετε κάποια σχετική απόφαση σήμερα στην Γενική Συνέλευση? Σήμερα εμείς, έχοντας την συνδικαλιστική υποχρέωση και την ηθική υποχρέωση απέναντι στους συναδέλφους, θα τους ενημερώσουμε για ό,τι έχει γίνει τις τελευταίες ημέρες, να ξέρουν και αυτοί και ενδεχομένως να πέσει μια πρόταση και από τους συναδέλφους. Όπως ξέρετε, οι εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση δοκιμάζονται συνεχώς από το 2011, από τις διαθεσιμότητες των ΔΕΕ ΙΔΑΚ, από το παραπάνω προσωπικό, από τους σχολικούς φύλακες, από τους δημοτικούς αστυνόμους, από τον επανέλεγχο της μετατροπής των συμβάσεων από ορισμένου σε αόριστο χρόνο. Συνεχώς η τοπική αυτοδιοίκηση βάλεται, είναι στο στόχαστρο και εμείς δεν μπορούμε να βγάλουμε από το μυαλό μας ότι κάποιοι έχουν στο δικό τους μυαλό την συνειδητοποίηση κάποιων κομματιών της αυτοδιοίκησης. Εμείς με όλες μας τις δυνάμεις θα το κρατήσουμε γιατί πιστεύουμε στο δημόσιο και κοινωνικό χαρακτήρα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Πιστεύουμε ότι η αποκομιδή των απορριμμάτων και η διαχείριση ακόμη πρέπει να την κάνει το δημόσιο και για αυτούς τους λόγους δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι και έπειτα και κάποιοι πρέπει να βγουν και να πούνε ότι φτάνει πια, τελείωσε. Δεν μπορεί όλα να περνάνε έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση με τους συμβασιούχους, παρατασιούχους, το πρόβλημα αυτό που δημιουργήθηκε δεν το κληρονόμησε η κυβέρνηση από την προηγούμενη. Το δημιούργησαν οι ίδιοι. Συνεπώς πρέπει να το λύσουν και οι ίδιοι.
Συνεπώς, ο Πρωθυπουργός πρέπει να πάρει μία τίμια στάση απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι κάνουν την πιο δύσκολη δουλειά που υπάρχει. Μαζεύουν σκουπίδια. Και τα μαζεύουν τα σκουπίδια για 650 ευρώ. Αυτό είναι. Το ζήτημα δηλαδή είναι να φύγουν αυτοί και να έρθουν κάποιοι άλλοι, να κάνουμε ανακύκλωση ανέργων. Όχι, παιδιά. Σε αυτό το πράγμα εμείς είμαστε κάθετοι αντίθετοι.